πάρα πολύ σημαντικό για μας, όχι μόνο η συνεργασία με την κυβέρνηση και με την τοπική αυτοδιοίκηση του πρώτου. Και είναι πολύ σημαντικό να πετύχουμε την νίκη για τον κλινοφόντα των Βεργίνων, διότι θα έχουμε τις συνθήκες μιας καλής συνεργασίας, όχι μόνο να υπάρχουν τριβές μεταξύ μας, αλλά και της ολοκλήρωσης και επιτυχίας του έργου μας. Διότι εμείς από τα χρηματοδοτικά εργαλεία γύρω στο 25% απορροφάει η περιφέρεια ως περιφέρεια. Και όλα τα άλλα είναι δικαιούχοι, οι δήμοι, επιμελητήρια, επιχειρήσεις, αναλόγως την εποχή και τον προσανατολισμό του προγράμματος. Η βασική μας δικαιούχη είναι η δήμη. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαντικό που είναι για την περιφέρεια να μπορεί να συνεργαστεί με ανθρώπους που γνωρίζει, που έχουν την τεχνογνωσία και που και εμείς, όπως η κυβέρνηση εμπιστεύεται τους πόρους σε εμάς, και εμείς τους εμπιστευόμαστε στους